Γεια σας Αλάνια. Αλάνη, δίπλα μου είναι η μικρή. Πάμε να διαβάσεις τα comment. Καλά. Καλάθια, ας το κινητό ήσυχο. Ας το κινητό ήσυχο. Έλα! Γιώργη, τι λέει ρε μαλάκα, διάβαζε γιατί δεν σε βλέπω καλά. Γιώργος Κορδελάκης. Θα ήθελα τελίτσες για να τελίτσες. GKMC δεν το διαβάζω, αυτό είναι άλλο, δεν είμαι snob, το έχω αναφέρει. Θα ήθελα, μετά ποιος είναι, ο Ζέλτο Φαμίλη. Θα ήθελα να είμαι το Αλάνι για να φορέσω. για να μπορέσω να φασώ την ανιψιά μου. Φίλε, αυτό δεν γίνεται ούτε σε 30 χρόνια. Είναι ανιψιά μου. Άσχετα ότι μας βλέπει αγκαλιές και έτσι. Έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση. Είμαστε σαν φίλοι. Μετά. Χαρίλαος Τρικούπης. Θα ήθελα να είμαι πατάτα για να μην τρώσω. Άμα γίνεις πατάτα θα σε φάω. Οκ. Και άμα σε φάω, πώς θα βλέπεις τα βίντεο μου και θα κάνεις like και θα κάνεις comment. Anyway, συνεχίζουμε. Ποιος είναι? Τέλος πάντων, αυτό το όνομα δεν μπορώ να το πω, παιδιά. Είμαι το Πίνιν. Ναι, πρώτον. Στο δεύτερο επάλ. Το Λεμαΐδας που πάω κάνουμε χορό. Ενδιαφέρονται για Τζέι, όπως και στο McGregor σε ένα μαγαζί που ενδιαφέρονται, Αντώνη. Πώς θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί σου και όταν γίνει το live, επειδή είναι κάμπος άτομο την παρέα του, θέλει να τους βοηθήσει, να σε βοηθήσουν οικονομικά να πας να κάνεις κάπου εκεί. Δεν έχω θέμα. Αυτό κανονίστε το FB μου, όπως βλέπετε υπάρχει κάτω στο description. Πάμε. Θα ήθελα να είμαι ο υποχθόνιος για να και ποιος το λέει αυτό, πάλι ο ίδιος. Για να τραγουδά τραγουδία που τραγουδιούνται. Τραγουδιούνται, γιατί πολλοί τραγουδοί δεν τραγουδιούνται. Ναι. Όπως? Ούτε τα θυμάμαι ρε Αγιέσου. Ούτε εγώ θυμάμαι κανένα. Τέλος πάντων. Ελευθέριος Βενιζέλος. Θα ήθελα να ήμουν ο Αλάνι για να έχω συν 100 συνδρομητές. Κοίτα. Έχουμε φτάσει στους 123. Οπότε έχεις μείνει πίσω. Όχι, άμα ήταν σαν εμένα θα είχε συν, άρα θα ήταν στους 223. Anyway. Και πάλι ο Ελευθέριος. Θα ήθελα να ήμουν το Αλάνι για να έχω συν 100. Δύο σχόλια. Λοιπόν, αυτό ήταν το πείτε μου εσείς που είπα να γράψετε comment. Το επόμενο θέμα ποιο θες να είναι? Πείτε μου εσείς κάτι άλλο. Είχαμε πεπίσει τα παιδιά σήμερα το σχολείο, θα σχολιάσουμε το σχολείο. Ωραία. Οπότε στο επόμενο βίντεο που θα το κάνω για αυτό σήμερα, peace and love, δώστε αγάπη. Bye bye.